Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Από σήμερα ξεκινάει μια καινούργια εκπομπή με την οποία θα ταξιδέψουμε σε όλη την Ελλάδα. Θα δούμε πόλεις και χωριά, θα περπατήσουμε σε μονοπάτια, θα μπούμε σε λίμνες και ποτάμια, θα επισκεφτούμε εξοκλήσια και μοναστήρια και θα καταδυθούμε σε πανέμορφα ναυάγια. Και όλα αυτά σε μια εκπομπή. Ανακαλύπτω την Ελλάδα. Βρισκόμαστε στο χωριό Κάψια, 150 χιλιόμετρα μακριά από την Αθήνα και 600 από τη Θεσσαλονίκη, χτισμένο στους πρόποδες του Μενάλου σε υψόμετρο 700 μέτρων. Κοντά στο χωριό βρίσκεται και το ομώνυμο σπήλαιο, το οποίο θα επισκεφτούμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την επίσκεψή σας εδώ στα σπήλαια του Κάψια και γενικότερα στο Δήμο της Τρίπολης. Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο αξιόλογα σπήλαια της Ελλάδος. Η επισκεψιμότητά του έχει αρχίσει εδώ και 3 χρόνια. Θέλω να σας συγχαρώ για την προσπάθεια που κάνετε να προβάλλετε αξιοθέατα της επαρχίας και πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα είναι πάρα πολύ καλό. Το σπήλαιο ανακαλύφθηκε το 1887, ενώ η πρώτη εξερεύνηση και χαρτογράφηση έγινε το 1892 από τον Γάλλο αρχαιολόγο Γκουστάβο Φουζέρ και τον Έλληνα Νίκο Σιδερίδη, ενώ η τελευταία εξερεύνηση και χαρτογράφηση του σπηλαίου έγινε το 1974 από τον Ιωάννη Ιωάννου. Το σπήλαιο χωρίζεται σε 2 αίθουσες και ήδη βρισκόμαστε στην πρώτη, στην αίθουσα των θαυμασίων όπως την ονόμασαν, και στην πορεία θα πάμε στην αίθουσα των οστών. Το νέο λευκό σταλλακτικό υλικό που υπάρχει πάνω στο καφέ ξεκίνησε να δημιουργείται πριν από περίπου 16 αιώνες, δηλαδή από τη στιγμή που απορροφήθηκαν τα νερά της πλημμύρας. Αυτό εδώ το κομμάτι του σπηλαίου θεωρείται χώρος λατρείας, και αυτό γιατί εδώ πέρα βρέθηκαν θράψματα αγγείων, όπως και ένα σπασμένο αγγείο. Το καφέ κομμάτι στα τυχώματα του σπηλαίου δείχνει τη στάθμη της πλημμύρας που έγινε μέσα στο σπήλαιο τον 4ο με 5ο αιώνα μετά Χριστόν. Τα νερά εγκλωβίστηκαν μέσα στο σπήλαιο για μεγάλο χρονικό διάστημα, με αποτέλεσμα να χρωματίσουν το κάτω μέρος του σπηλαίου. Μπαίνοντας μέσα στο σπήλαιο, εξερευνητές αντίκρισαν 50 ανθρώπινους σκελετούς. Οι ηλικίες τους ξεκινούν από 5 έως 10 μηνών το μικρότερο βρέφος και καταλήγουν σε έναν άντρα 48 ετών. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε ένα οστό κρανίου, οστό λεκάνης και οστά μικρού παιδιού. Οι στοές καταλήγουν στο εξωτερικό σημείο του σπηλαίου, μέσα στο τείχος όπου υπάρχουν οι καταβόθρες και η φυσική είσοδος του σπηλαίου.
καταβόθρες αποστραγγίζουν το οροπέδιο της Μαντινίας, συγκεντρώνοντας τα νερά έξω από το τείχος. Το τείχος τα φιλτράρει και έπειτα καθαρά πέφτουν μέσα στις καταβόθρες που με τη σειρά τους έχουν ένα υπόγειο ποτάμι που στέλνουν αυτά τα νερά στο κεφαλάρι του Άργους. Χάρη στις καταβόθρες ανακαλύφθηκε το σπήλαιο. Οι μηχανικοί της νομαρχίας είχαν έρθει να επιθεωρήσουν το τείχος και έτσι ανακάλυψαν το σπήλαιο. Ένα σπήλαιο που αξίζει να επισκεφτείτε. Και μην ξεχνάτε, εσείς μας καλείτε και εμείς ερχόμαστε.